κόκκινα φεγγάρια, γκαράζι επεισόδου. Τα βίντεο ή θα τρώμε σουβλάκια. Κοίτα. Κάνε ένα σουβλάκι, άντε. Έγινε. Εν τω μεταξύ, φίλες και φίλοι, εδώ υπάρχει πρόβλημα. Εμένα με φυσάει ο αέρας και τα μαλλιά μου φεύγουνε, ενώ ο Γιάννης δεν έχει πρόβλημα. Γιάννη, δεν βλέπω τα μαλλιά να σου φεύγουνε. Ναι, τα έχω κουρέψει πρόσφατα. Είναι χαμηλά, δηλαδή τώρα είναι το Γιουλ Μπρίνερ, το παραδοσιακό. Ναι. Λοιπόν, με τον Γιάννη γνωριζόμαστε περίπου από το 1991-92, κάπου εκεί πέρα, όπου είχε ένα ωραίο DR 3,5R, αυτά τα καθαροαιμάκια λοιπόν, όπου το έκανε πενιέ ωραίο με εξάτμιση Arrow, είχε βάλει τεκνοσέλ αυτοκόλλητα, μη εξάι σέλα, White Brothers Lemus, Βισέκο πιστόνι και τι άλλο πρέπει, είχες βάλει κι άλλα πολλά εκεί πέρα. Και αφού το έφτιαξε το μηχανάκι μου, το πούλησε. Και εγώ ήμουνα ο ευτυχής δεύτερος ιδιοκτήτης. Οπότε λοιπόν από το 1990 έχουν περάσει 30 χρόνια κάτι. Ναι. Λοιπόν, ο Γιάννης παραμένει ένας φίλος του χώματος. Ναι, κυρίως. Και έχεις βέβαια το τενερέ που θα μας δείξει σήμερα. Αλλά πέρα από αυτό, πες μας τι άλλα μηχανάκια έχεις στον γκαράζ σου, γιατί έχεις χωματέρα. Έχω ένα Beta 300 δίχρονο, ένα Husaberg 4,5 τετράχρονο, ένα Ducati 748 και ένα σκούτερ. Δηλαδή είσαι πολύπλευρο ταλέντο, έχεις όλα τα επίπεδα, είσαι, δηλαδή πιάνεις όλο το φάσμα της μοτοσυκλέτας. Χώμα, παραπάνω χώμα, λίγο παραπάνω χώμα, εντελώς χώμα και πήραμε και ένα Ducati και ένα σκούτερ για τα μάτια του κόσμου. Έτσι. Ωραία. Λοιπόν, φίλε Γιάννη, αυτό το μηχανάκι το έχεις, βλέπω, φτιάξει ωραιότατα. Έχεις βάλει τα αξεσουαράκια σου, χούφτες, καλύματα πλαϊνά, εδώ στην εξάτμιση, κάλυμα εξάτμισης, καγκελάκια. Το έχεις προετοιμάσει για χωμάτινες εμπειρίες. Το έχω προετοιμάσει για soft χωμάτινες εμπειρίες, δηλαδή να κάνω ένα ταξίδι να πάω κάπου και άμα μου πούνε ότι πάει και ένας χωματόδρομος σε ένα χωριό που με ενδιαφέρει, να μπορώ να τον περάσω. Κακά τα ψέματα, για τη σωματοδομή μου αυτό το μηχανάκι δεν κάνει για πολύ χώμα. Αν ήμουν λίγο πιο έτσι ψηλός και δυνατός, καλή ώρα έτσι δυνατός, ίσως. Αλλά προς το παρόν είναι μόνο για διέλευση. Είναι μόνο για διέλευση. Ναι. Αλλά να μην το γρατζουνίσουμε και στη διέλευση, είναι εξοπλισμένο πλήρως. Ναι, εντάξει, ναι, να μην μείνουμε και πουθενά. Και τώρα που λες ταξίδι, λες θα πάω ένα ταξιδάκι και θα κάνω και μια διέλευση. Ναι. Είναι εντάξει αυτό το μηχανάκι για ταξίδι? Μου φαίνεται λίγο σκληρό εμένα για ταξίδι. Είναι πάρα πολύ μαλακό και όταν θα το οδηγήσεις θα το δεις, είναι, μπορώ να πω, και υπερβολικά μαλακό. Έχω πάει δηλαδή Αθήνα-Θεσσαλονίκη από εθνική, μια χαρά. Δεν γκέι, εντάξει, μια σχετική κάλυψη από τον αέρα. Ξέρεις τι με στενοχωρεί στα τενερέ? Ναι. Με στενοχωρεί πάρα πολύ το πίσω αμορτισέρ. Το πίσω αμορτισέρ το συγκεκριμένο είναι μια χαρά. Είναι καγιάμπα πλήρως ρυθμιζόμενο. Πλήρως ρυθμιζόμενο. Πλήρως. Λοιπόν, θα σε αφήσω τώρα να μας πεις εσύ τα πράγματα για το μηχανάκι όπως τα σκέφτεσαι. Ωραία. Φρένα, κινητήρας, ποιότητα κατασκευής, άνεση εργονομία. Ωραία. Σ' αφήνω, Γιάννη. Έγινε.
Λοιπόν, αυτό είναι το μηχανάκι μου, Tenere 700. Το πήρα μετά από πολλή σκέψη, στην κατηγορία του υπήρχαν και άλλα 2-3. Αυτό θεωρώ ότι είναι για μένα το καλύτερο μηχανάκι και θα σας εξηγήσω γιατί. Καταρχήν ο κινητήρας. Ο κινητήρας του είναι ο παλιός κινητήρας του MITAF 7. Ένα μοτεράκι το οποίο είναι απλό, απροβλημάτιστο και αποδεδειγμένα άθραυστο. Κατανάλωση έχει οργανάκι που μετράει, μετά από 8.000 χιλιόμετρα η μέση κατανάλωση είναι 4,5 λίτρα. Με κίνηση στην εθνική, στο επαρχιακό δίκτυο και μέσα στην πόλη λίγο. Η δύναμή του είναι αρκετή για να κινηθεί στο χώμα και για να βάλεις ένα συνεπιβάτη και να κινηθεί στην εθνική μέχρι 130-140. Μετά πηγαίνει αλλά και η ταντέρα του. Με περισσότερη λεπτομέρεια το μηχανάκι με έχει ευχαριστήσει σε όλους τους τομείς. Είναι πρακτικό, είναι μαλακό, δεν ζητάει τίποτα. Με μόνο πρόβλημα για μένα που είμαι 1,72 ότι στην κανονική του μορφή είναι αδύνατο να ανέβει σε πάνω. Γι' αυτό έβαλα το kit της Yamaha που το χαμηλώνει, με αποτέλεσμα να έχουμε ένα καλύτερο έλεγχο, αλλά είναι γενικά το μόνο παράπονο που έχω από το μηχανάκι. Κατά τα άλλα, τα φρένα του είναι ικανοποιητικά, για το χώμα τέλεια, για την άσφαλτο, αν θες να οδηγήσεις γρήγορα στην άσφαλτο, δεν νομίζω ότι είναι ό,τι καλύτερο. Ο κινητήρας είπαμε, η ανάρτηση είναι απίθανη, μαλακιά, μπορείς να οδηγήσεις στην άσφαλτο χωρίς να σε νιάξει αν θα ανέβεις, θα κατέβεις πεζοδρόμιο, αν θα πατήσεις λακκούβα. Αλλά αν αρχίσεις να το οδηγείς σαν super sport, ας πούμε, που σε ενθουσιάζει ο κινητήρας, εκεί αρχίζουν τα προβλήματα. Κατά τα άλλα είναι ένα ωραίο, πρακτικό και φτηνό μηχανάκι, το φτηνότερο στην κατηγορία του. Δεν ξέρω αν... Το ρολόι φέγγει. Το ρολόι είναι μια χαρά και μάλιστα έχει και ρυθμιζόμενη ένταση, ούτως ώστε να αντιμετωπίσεις αν έχει λίγο φως ή περισσότερο φως. Δεν είναι έγχρωμο, είναι ότι απλούστερο υπάρχει. Τα προγράμματα βολεύουνε. Προγράμματα δεν έχει. Το μόνο ηλεκτρονικό που έχει αυτό το μηχανάκι είναι ABS. Τίποτα άλλο. Ούτε ride by wire, ούτε προγράμματα, ούτε τίποτα. Αυτά πες μας. Ο συμπλέκτης και το γκάζι τα βλέπω ότι είναι σύρματα. Ο συμπλέκτης είναι σύρμα, απροβλημάτιστος, μαλακός. Δεν τον έχω 8.000 χιλιόμετρα, δεν τον έχω τεντώσει ποτέ. Το γκάζι, επειδή είναι σκέτο σύρμα, δεν έχει τίποτα ηλεκτρονικό να μπερδεύεται ανάμεσα. Είναι ακριβώς ό,τι κάνεις αυτό κάνει. Δεν έχει ούτε καθυστερήσεις ούτε τίποτα. Είναι ένα απλό λειτουργικό μηχανάκι. Γιάννη, να έρθω. Έλα. Όχι, γιατί έλεγα μην τυχόν και δεν με θες. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα εδώ πέρα. Έχω βασικές ερωτήσεις να σου κάνω. Ναι. Αλλά θέλω να βλέπεις την κάμερα. Ωραία. Και ελπίζω η κάμερα να βγάζει και το απέραντο γαλάζιο από πίσω και να μην φαινόμαστε ξεροί. Ανεβήκαμε εδώ πέρα στα όρη, στα άγρια βουνά, να μην φαίνονται τα μπλε από πίσω. Λοιπόν, Γιάννη. Ναι. Γιάννη, ξεκινάμε. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα βλέπω ότι έχεις διάφορα καλύματα πάνω στο μηχανάκι. Έχεις κάλυμα εδώ προστασία, έχεις προστασία εδώ, έχεις προστασία στα χέρια, έχεις βάλει κάποια κάγκελα. Πόσο κοστίσαν αυτά τα πράγματα? Κοίτα να δεις, όπως είπα και πριν, είμαι αρκετά κοντός. Με αποτέλεσμα όταν πατήσω χωματόδρομο να είναι πολύ πιθανή μία πτώση. Ναι, πόσο κοστίσανε? Πόσο κοστίζουν? Λοιπόν, ξεκινάμε. Τα κάγκελα της Yamaha υπάρχουν 500 εταιρείες. Τα συγκεκριμένα κάνουν. Αυτά είναι γνήσια Yamaha. Ναι, είναι γύρω στα 3 εκατοστάρικα. Τώρα δύο τόσο, 3 εκατοστάρικα. Είμαστε κοντρακά τιμές. Λοιπόν, γύρω στο κατοστάρικο τα καλύματα εδώ του κινητήρα για να μην πέσει και τρυπήσει. Akerbis ή Yamaha? Όχι, είναι μια εγγλέζικη εταιρεία RNG. RNG, ωραία. Ναι. Σκελετός? Ο σκελετός, για να μην φαγωθεί από τις μπότες το σίδερο, ένα 40. Ωραία. Η ποδίτσα? Η ποδίτσα είναι ασέρμπης και έκανε 1,5 εκατοστάρικο. Είχε κανονική ποδίτσα το μηχανάκι? Είχε μια αλουμινένια πολύ λεπτή. Έβαλα αυτή γιατί αυτή πιάνει και το μοχλικό.
Και θέλω να αποφύγω τις λάσπες και τα λοιπά τα οποία μπορεί να κάτσουν στο μοχλικό και να θέλει συχνή συντήρηση. Ωραία. Το διπλό stand είναι Yamaha. Yamaha και αυτό και γύρω στα 3 εκατοστάρικα. 3 εκατοστάρικα το εξτρά, δεν πάει δηλαδή με την τιμή της μηχανής, Όχι. έτσι. Ωραία. Οι χούφτες. Οι χούφτες είναι Barkbusters αυστραλέζικες και είναι γύρω στο εκατοστάρικο. Ωραία. Και προχωράω και συνεχίζω να ρωτάω. Σε καλύπτει ο ανεμοθώρακας της μηχανής? Ο ανεμοθώρακας για μένα, για τις ταχύτητες που πηγαίνω και για το ύψος μου είναι μια χαρά. Είναι μια χαρά. Είναι στάνταρ, έτσι. Ο ανεμοθώρακας είναι στάνταρ. Το μόνο που έχω αλλάξει εδώ, δεν ξέρω αν το πιάνει η κάμερα, Ναι. είναι ότι έχω βάλει μια πατεντούλα η οποία τον κάνει κινητό για να ανέβει λίγο παραπάνω. Ωραία. Είναι πτυσσόμενος δηλαδή που έχεις κάνει πατέντα. Στάνταρ είναι σταθερός. Και συνεχίζω. Ναι. Εδώ βλέπω το σελάκι χωμένο, γνήσιο Yamaha. Ναι, αυτό είναι το normal το Και Yamaha. έχουμε Ναι. και το καγκελάκι αυτό που είναι Yamaha, όχι. Αυτό είναι SW Motec. Ναι, γιατί δεν μπορεί, δηλαδή δεν έχει καμία λογική. Ναι, ναι. Λοιπόν, εδώ δηλαδή καταργούμε ουσιαστικά τη σέλα για συνεπιβάτη. Εκτός και αν έχει πολύ, είναι... Ναι, Ναι, με καταλαβαίνεις τώρα. είναι συνηθισμένος ακριβώς. Έτσι. Αντρικά πράγματα. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, συνεχίζω και λέω. Λάστιχα χωματερά. Λάστιχα χωματερά, τα οποία τελικά Τα οποία είναι μήτας. ε10. Και τα οποία είναι πολύ καλά στο χώμα, αλλά σε βρεγμένο κινδυνεύεις να πέσει κάτω. Όχι, μωρέ, σε πολύ βρεγμένο αφού περνάει το νερό μέσα από το τακούνι. δεν Όχι, πετάς. βρεγμένο στην άσφαλτο. Α, ελαφρά βρεγμένο. Ναι, ναι, ναι. Γιατί στο βαρύ βρεμένο. Στη λάσπη σαν είναι το τέλεια. enduro δεν είναι τίποτα. Ναι, ναι, το ναι, λάστιχο, ναι, έτσι. ναι, ναι. Λοιπόν, σκληρό λαστικάκι δηλαδή σου ικανοποιεί στο χώμα και αρκετά σκληρό για να μην φθύρεται εύκολα στην άσφαλτο. Γιατί για να πούμε για τον κόσμο που δεν ξέρει ότι τα χωμάτινα λάστιχα στην άσφαλτο φυσικά φθύρονται πολύ πιο εύκολα από ότι στο χώμα. Η άσφαλτο είναι πολύ πιο σκληρή από ότι είναι το χώμα. Λοιπόν, έχουμε κάτι άλλο να προσθέσουμε? Έχουμε κάτι άλλο στο φανταστικό αυτό μηχανάκι να προσθέσουμε? Εκείνο που έδωσε διαφορά στο μηχανάκι ήταν η εξάτμιση και το φίλτρο. Η εξάτμιση και το φίλτρο. Τα ακούω. Λοιπόν, η εξάτμιση ήταν αυτή που προτείνει η Yamaha η Akrapovic που έκανε μόνο το τελικό 700 ευρώ. Και το φίλτρο, κατήργησα το εργοστασιακό φίλτρο μαζί με έναν αναπνευστήρα που έχει και έβαλα ένα της Twin Air, το οποίο η όλη με τέτοια έπεσε γύρω στα 2 εκατοστάρικα. Ναι, αλλά τώρα που λείπει ο αναπνευστήρας δεν κινδυνεύει να περάσει το νερό από εκεί μέσα? Άμα θες να το σταματήσουμε και να το δείξουμε, θα δεις ότι είναι εντελώς στεγανό. Έχει γίνει πως είναι το φίλτρο του Enduro που τα καλύπτει όλα. Α, είναι Ναι, έτσι. ναι. Ωραία. Λοιπόν, εγώ ερώτηση δεν έχω να σου κάνω. Ναι. Έχω μία, αλλά εντάξει, δεν ξέρω αν την έχεις την απάντηση στο μυαλό σου. Πες μου. Λοιπόν, η ερώτηση είναι πολύ εύκολη. Ναι. Όπως το βλέπουμε, Ναι. πόσο κάνει? Επειδή έχω ένα αρχιάκι Excel και βάζω όλες τις αγορές που έχω κάνει, έχει φτάσει γύρω στα 13 χιλιάρικα χοντρικά. Και όταν το πήρες από τη Yamaha με τα αξεσουάρ τα Yamaha, το καγκελάκι μόνο, το stand, τα αξεσουάρ τα Yamaha, πόσο έκανε? Στάνταρ, χωρίς τίποτα επάνω, είχε τότε 10,5. Εντάξει. Ναι. 10,5, 13, έχεις ακόμα, σε βλέπω εγώ δρόμο, άλλα... Ναι. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, αν και δεν σας έβλεπε ποτέ, γιατί του αρέσει το μαλλί μου φαίνεται, ήταν ο Γιάνναρος. Φοβερός τύπος, αμήνικτος εντουράς, διχρονίστας. Λοιπόν, χάρηκα πάρα πολύ που ήμουνα εδώ μαζί του. Ελπίζω να πέρασες ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Ελπίζω να σας φανήκανε χρήσιμα όλα αυτά και να σας πω ότι ήταν ο Γιάννης και ο Ιωάννης και η Γεωργία πίσω από την κάμερα για άλλο ένα Garage Episode των κόκκινων φεγγαριών. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας.